Αδριατική διαβάζετε, το βιβλίο είναι αυτό. Είναι ένα του Καμί. Τον ξέρεις. Γνωστός. Επίσης το βιβλίο ονομάζεται «Ο μύθος του Σισίφου». Ξέρεις, κουβαλούσε, κουραζόταν, ξέρω εγώ, αγωνιούσε για να ανέβει στην κορυφή του βουνού. Και τελικά κατρακυλούσε πάλι κάτω η πέτρα και έπρεπε να πάει πάλι από την αρχή. Εντάξει. Αυτός από πού έπαιρνε τη δουλειά?